Γεια σας. Σήμερα θα ρίξουμε μια ματιά σε κάτι πολύ σημαντικό, την νοσηλεία στο σπίτι. Θα δούμε την περίπτωση της Ικανός στο Ηράκλειο, στην Κρήτη. Έχουμε στα χέρια μας υλικό που περιγράφει πώς δουλεύουν, τη φιλοσοφία τους. Ναι, είναι ένα θέμα που αγγίζει πολλούς, ξέρεις. Γιατί, ας πούμε, η μετακίνηση, ειδικά για ανθρώπους μεγαλύτερους ή σε ανάρρωση, είναι συχνά δύσκολη, αγχωτική. Σωστά. Οπότε, το να έχεις φροντίδα στο σπίτι σου, στο δικό σου περιβάλλον, είναι τεράστια ανακούφιση, όχι απλά μια διευκόλυνση. Μάλιστα. Και εδώ λοιπόν μπαίνει η Ικανός, όπως την περιγράφουν. Δεν είναι απλά ότι έρχονται σπίτι για μια ένεση, ας πούμε. Όχι, όχι. Φέρνουν εξειδικευμένη φροντίδα, υποστήριξη στο χώρο σου. Και το υλικό τονίζει πολύ το πώς το κάνουν. Με σεβασμό, αξιοπρέπεια, επαγγελματισμό. Για να γίνει καλύτερη η ζωή του ανθρώπου τελικά. Και ξέρεις τι μου έκανε εντύπωση? Από τις περιγραφές, η έμφαση στην ομάδα τους. Λένε πως είναι νοσηλευτές έμπειροι, αφοσιωμένοι. Α, ναι. Και η εκπαίδευσή τους δεν είναι μόνο στα τεχνικά, κατάλαβες. Είναι και στο πώς να καταλαβαίνουν τις ανάγκες του καθενός, που είναι συχνά πολύ ιδιαίτερες, ευαίσθητες. Μια προσέγγιση δηλαδή που βάζει τον άνθρωπο στο κέντρο. Και στην πράξη, πώς φαίνεται αυτό? Έχουμε παραδείγματα. Ναι, δίνουν παραδείγματα. Η τοποθέτηση ή η αφαίρεση ουροκαθετήρα, για παράδειγμα. Κάτι που θέλει διακριτικότητα στο σπίτι. Ακριβώς. Και αυστηρή υγιεινή. Πράγματα που η Ικανός φαίνεται πως τα προσέχει πάρα πολύ. Ένα άλλο είναι η βοήθεια στο μπάνιο. Στο κρεβάτι ή στο λουτρό, φαντάζομαι. Ναι, είτε έτσι είτε αλλιώς. Και τονίζουν πολύ τον σεβασμό στην ιδιωτικότητα. Πράγμα βασικό, έτσι. Επίσης, οι ενέσεις στο σπίτι, ενδομυϊκές ή υποδόρειες. Γλιτώνει την ταλαιπωρία της μετακίνησης. Πολύ σημαντικό κι αυτό. Και βλέπω γίνεται αναφορά και στην περιποίηση για κατακλήσεις και τραύματα. Αυτό είναι κρίσιμο, Κοίτα, είναι πολύ κρίσιμο. Το υλικό λέει για συστηματική φροντίδα εξειδικευμένη. Για να προλάβουν τα χειρότερα, να βοηθήσουν στην επούλωση. Χρειάζεται και γνώση και συνέπεια εκεί. Και φαντάζομαι δεν είναι μόνο αυτά. Όχι βέβαια. Υπάρχει ευελιξία. Οι πηγές λένε πως καλύπτουν και άλλες νοσηλευτικές ανάγκες, πάντα βέβαια μιλώντας πρώτα με τον γιατρό που παρακολουθεί τον ασθενή. Δεν είναι ένα πακέτο ίδιο για όλους. Είναι προσαρμοσμένο. Εξατομίκευση, αυτή είναι η λέξη. Εδώ όμως υπάρχει και κάτι άλλο που διάβασα και μου φάνηκε πολύ ενδιαφέρον. Η Ικανός δεν είναι μια τυπική επιχείρηση. Είναι κοινωνική συνεταιριστική επιχείρηση. Κινσίεπ, σωστά? Μάλιστα. Και αυτό δεν είναι τυπικό. Έχει ουσία. Γιατί, σύμφωνα πάντα με τις πηγές μας, σημαίνει ότι τα κέρδη, τα έσοδα, δεν πάνε απλώς σε κάποιους μετόχους. Αλλά επανεπενδύονται. Ένα μέρος πάει στα λειτουργικά έξοδα, λογικό, και το υπόλοιπο επιστρέφει στην τοπική κοινότητα, στο Ηράκλειο. Πώς ακριβώς επιστρέφει? Τι σημαίνει αυτό πρακτικά? Λοιπόν, οι πηγές εξηγούν ότι δημιουργούνται νέες θέσεις εργασίας για νοσηλευτές, για άλλο προσωπικό. Ενισχύεται δηλαδή η τοπική απασχόληση. Και ταυτόχρονα λένε ότι δυναμώνει και η κοινωνική αλληλεγγύη. Γιατί ο σκοπός δεν είναι μόνο το κέρδος, είναι το συλλογικό καλό. Καταλαβαίνω. Άρα, όταν κάποιος επιλέγει την Ικανός, από ό,τι φαίνεται από το υλικό μας, δεν παίρνει απλώς καλή φροντίδα στο σπίτι. Όχι μόνο. Στηρίζει ταυτόχρονα και ένα μοντέλο που κάνει καλό στην πόλη, στην κοινότητα. Ακριβώς αυτό φαίνεται. Είναι διπλό το όφελος. Έχεις επαγγελματική φροντίδα υψηλού επίπεδου και ταυτόχρονα στηρίζεις κάτι με κοινωνικό πρόσημο. Μια προσέγγιση, θα έλεγα, ολιστική. Αγκαλιάζει και τον ασθενή και την κοινότητα. Συνοψίζοντας λοιπόν, αυτό που κρατάμε είναι ότι η Ικανός στο Ηράκλειο μοιάζει να συνδυάζει την ανθρώπινη προσωπική φροντίδα στο σπίτι με τις αρχές της κοινωνικής οικονομίας. Δημιουργεί αξία και για τον καθένα ξεχωριστά, αλλά και για το σύνολο. Ναι. Και ξέρεις, αυτό μας αφήνει με μια σκέψη έτσι για το τέλος. Αν αυτό το μοντέλο, ο συνδυασμός δηλαδή ποιοτικής κατοίκων φροντίδας και Κινσέπ, αν δουλέψει καλά μακροπρόθεσμα στο Ηράκλειο, Ναι. πώς θα μπορούσε άραγε να επηρεάσει τον τρόπο που βλέπουμε γενικά τις υπηρεσίες φροντίδας, όχι μόνο εκεί, αλλά και ευρύτερα? Είναι ένα ερώτημα, νομίζω, που αξίζει να το σκεφτούμε λίγο παραπάνω.